Şimdi size çok ilginç bir video göstereceğim. Bu videoda konuşan kişi Yunan bir papaz. Konusu ise Türklerin insan haklarına verdiği önem. Seyredin ve yorumlayın. Sizce de dünyanın hasret kaldığı özgürlük bu değil mi? Hadi bana eyvallah. Πού ήτανε καλύτερα? Όπου ήταν οι Τούρκοι ήταν πολύ καλύτερα. Ντροπή μας, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Η Κρήτη, πολύ πιο ωραίο μοναχισμό είχε η Κρήτη. Στην Κρήτη δεν έκλεισε κανένα μοναστήριο ο Τούρκος. Ενώ στην Ελλάδα με διάταγμα του Όθωνα κλείσανε άπειρα μοναστηράκια και κλείσανε εκκλησιές και πήραν τα λείψανα των Αγίων και τα πετάγανε από μέσα από τις λειψανοθήκες και κρατάγανε τα ασήμια για να τα κάνουν μισθό για το κράτος. Την ίδια ώρα οι άνθρωποι που ήσαν υπό τους Τούρκους κάνανε τις διαδικασίες τους με τους ταπεινούς τρόπους. Κινδυνεύανε, κινδυνεύανε. Θανατωνόντουσαν. Ναι, δεν είχαν ελευθεριά. Δεν είχαν ελευθεριά. Μπορεί να μην είχαν ελευθεριά, αλλά είχαν και τη σωστή πίστη. Γι' αυτό, κυρία Αρβελέρ, έλεγαν οι άνθρωποι 1000 φορές να δω του Τούρκου το σαρίκι μες στην πόλη, παρά να δω τη καλύτερα να μην δω κανέναν. Καλύτερα να μην δω κανέναν. Ούτε το ένα ούτε το άλλο. Αλλά αν είναι κάτι να διαλέξω, προτιμώ τον Τούρκο παρά το Φράγκο. Και να πάμε και λίγο στην Αγία Σοφιά, που έχετε στενοχωρηθεί. Δόξα σοι ο Θεός. Δεν μου λέτε, ξέρετε πόσες γυμνές και γυμνοί το 24ωρο μπαίνανε μέσα στην Αγία Σοφιά? Άπειροι. Με το κολοβράκι να μπαίνει μέσα στο σημείο. Ψέματα λέω. Γιατί το έχανε μουσείο. Και μπαίνανε όλοι οι άχρηστοι μέσα, βρωμεροί και τρισάθλιοι, όλοι οι τουρίστες από όλα τα μέρη του κόσμου, χωρίς να σέβονται τίποτα. Τίποτα δεν σεβόντουσαν. Τώρα θα βγάλεις τα παπούτσια σου να μπεις μέσα. Μήπως είναι ευσέβεια? Θα φορέσεις γυμνό ρούχο να μπεις μέσα? Όχι. Θα σου φοράει το βρωμοτουρτέ, αυτό το ρούχο, το φουστανάκι, το τουρκικό, και θα μπεις μέσα χανουμάκι, μια χαρά ντυμένο θα είσαι. Θα φορέσεις και την μπουργα να μπεις μέσα. Γιατί δεν σ' άρεσε, αλλά γυμνωνόσουνα και έμπαινες μέσα στην Αγία Σοφιά. Μήπως είναι διόρθωσης και δεν είναι κατάρα? Δεν έχει δει ποτέ. Σιγά! Σας πήρε ο πόνος για την Αγία Σοφιά. Κι αν η Αγία Σοφιά δεν ήταν ο Τούρκος, η Αγία Σοφιά θα είχε πέσει. Ποιος θα τη συντηρούσε? Ποιος? Το γένος? Μπορούσε το γένος να συντηρήσει τόσο μεγάλο κτίριο? Ο Τούρκος το συντήρησε.